Το μαγικό κόσμο του παραμυθιού είχαν την ευκαιρία να γνωρίσουν οι μικροί και μεγάλοι που ήταν στο νοσοκομείο Παιδών Αγία Σοφία, καθώς εκεί έκανε τη μικρή του στάση το κινητό μουσείο παραμυθιού. Σκοπός να μάθουν τα παιδιά την ιστορία του παραμυθιού, να γνωρίσουν τον κόσμο του παραμυθιού και να ταξιδέψουν μέσα από τις σελίδες των βιβλίων με παραμύθια από όλο τον κόσμο. Τα παραμύθια έχουν τη μοναδική δύναμη να απαλύνουν το άγχος, να ενισχύσουν την ψυχή και να προσφέρουν στιγμές αισιοδοξίας στις πιο απαιτητικές στιγμές. Με αυτό το μουσείο δημιουργούμε ένα περιβάλλον όπου η θεραπεία συναντά τη φαντασία και η ελπίδα γίνεται κομμάτι της καθημερινότητας των μικρών μας ασθενών. Καλησπέρα σας, παιδιά μου. Πρότυπο μουσείο παιδικού παραμυθιού. Και είμαι η γιαγιά παραμυθού για πολλά παιδιά τα τελευταία χρόνια της ζωής μου. Είμαι και γιαγιά στην πραγματικότητα. Η εγγονή μου, η μικρή Νεφέλη, είναι δίπλα μου σε αυτό το έργο γιατί με αγκαλιάζει και ό,τι προσφέρει αγκαλιά θεωρώ ότι προσφέρει και αγάπη. Εύχομαι αυτή η δράση να βρει επιτέλους τη στέγη της. Θα δώσει χαρά σε εκατομμύρια παιδιά.